Χριστός Ανέστη. Με αυτόν τον χαιρετισμό στο στόμα και στην καρδιά, αδελφοί μου, οι Άγιοι της Εκκλησίας μας, Απόστολοι, Πατέρες, Ομολογητές, Μάρτυρες, Όσοι, Νεομάρτυρες, με τον χαιρετισμό του Χριστός Ανέστη, κατάφεραν μέσα στις δυσκολίες της χριστιανικής πίστεως να μείνουν στέρεοι και να αντιμετωπίσουν όλους τους πειρασμούς της. Με αυτό το Χριστός Ανέστη μπόρεσαν και έφραξαν τα στόματα των δημίων τους. Μπόρεσαν και υπέμειναν τα φρικτά βασανιστήρια στα οποία είχαν υποβληθεί. Μπόρεσαν και φωτίστηκαν για να ομολογήσουν την ορθόδοξη τους πίστη. Μπόρεσαν να υπομένουν φυλακές, εξορίες, ομηρίες, δυσκολίες. Με αυτό το Χριστός Ανέστη στα χείλη και στην καρδιά μπόρεσαν να αντισταθούν σε όλες αυτές τις υποσχέσεις των ειδωλολατρών, των Ρωμαίων, των Οθωμανών και όλων αυτών οι οποίοι απείλησαν τη χριστιανική ορθόδοξη τους πίστη. Να αντισταθούν στις υποσχέσεις που δελέαζαν την ύπαρξή τους με την παροχή τιμών, χρημάτων και μεγαλείων. Η πίστη στην Ανάσταση του Χριστού, ότι αφού ο Χριστός απέθανε ως άνθρωπος και ετάφη, αλλά ανέστη από τους νεκρούς ως Θεός, έτσι και εμάς που πιστεύουμε στον Ιησού Χριστό, όταν θα πεθάνουμε και θα εισέλθουμε στον Άδη, θα μας συναναστήσει μαζί Του στην αιώνια ζωή. Δεν ήταν εύκολο, αδελφοί μου, να αντέξεις ούτε παροχές, ούτε και μαρτύρια. Δεν ήταν εύκολο να χαρίσεις και την ίδια σου τη ζωή για αυτόν που πιστεύεις, για αυτόν που λατρεύεις, για αυτόν που αγαπάς, για τον Ιησού Χριστό. Διαβάζουμε πολλές φορές τα συναξάρια της Αγίας μας Εκκλησίας, δηλαδή τα βιβλία αυτά που περιέχουν τη ζωή των Αγίων μας. Διαβάζουμε για τα μαρτύρια τους τα φρικτά, διαβάζουμε για τις διώξεις τους, διαβάζουμε για όλους τους πειρασμούς που υπέμειναν για την αγάπη του Χριστού. Αλλά επειδή χρονικά απέχουμε, δεν πολύ πιστεύουμε ότι αυτή ήταν μια αλήθεια στη ζωή τους, αλλά θεωρούμε ότι είναι υπερβολές ανθρώπων που συνέγραψαν τα συναξάρια. Κι όμως, τίποτα από αυτά που γράφηκαν δεν είναι υπερβολικό και τα πάντα είναι αληθινά. Άλλωστε, εσείς εδώ οι ευλογημένοι κάτοικοι της Επανομής, μπορείτε καλύτερα να νιώσετε ότι αυτά που γράφτηκαν είναι αλήθεια, διότι από τον δικό σας τόπο βλάστησε ο Άγιος Νεομάρτης Αργύριος, ο συντοπίτης σας, ο συγχωριανός σας, και δεν απέχει πάρα πολύ το μαρτύριό του 200 και πλέον χρόνια από τις ημέρες μας. Και ο τόπος που έζησε βρίσκεται και υπάρχει. Και ο τόπος που μαρτύρησε βρίσκεται και υπάρχει. Και η ανάμνηση από γενιά σε γενιά στους ανθρώπους της Επανομής βρίσκεται και υπάρχει. Και άρα μπορούμε να καταλάβουμε ότι τίποτα από αυτά που γράφτηκαν στους συναξαριστές δεν είναι μύθι, δεν είναι υπερβολές, αλλά είναι η μοναδική αλήθεια. Έτσι και για τον Άγιο Γιώργη, που εορτάζει και τιμά σήμερα η Αγία μας Εκκλησία και ιδιαιτέρως η ευλογημένη ενορία, η ιστορική ενορία της Επανομής. Και ο Άγιος Γιώργης για την αγάπη του Χριστού, έχοντας μέσα στην καρδιά του και στα χείλη του το Χριστός Ανέστη, δηλαδή το Αναστάσιμο φρόνημα,
Υπέμεινε πάρα πολλά για τον Χριστό, αδελφοί μου. Τόσα που ο ανθρώπινος νους δεν μπορεί να τα χωρέσει, ούτε και να τα κατανοήσει. Παρότι η οικογένειά του ήταν αρχοντική και πλούσια, εν τούτοις πίστευε στον Χριστό. Παρότι έζησε σε σκληρή εποχή για τη χριστιανική πίστη, γεννήθηκε στην Καπαδοκία στα τέλη του 3ου αιώνος και στις αρχές του 4ου αιώνος έζησε. Σε μια εποχή σκληρή όπου οι Ρωμαίοι αυτοκράτορες εκδίωκαν με σκληρά βασανιστήρια και διώξεις τους χριστιανούς. Παρότι εξελίχθηκε μέσα στον Ρωμαϊκό στρατό και έγινε ένας από τους πιο επιφανείς και σπουδαίους αξιωματικούς του Ρωμαϊκού στρατού, παρόλα αυτά ο Γεώργιος, όταν κλήθηκε να ομολογήσει την πίστη του στον Χριστό μπροστά στο σκληρότερο διώκτη των χριστιανών αυτοκράτορα, τον Διοκλητιανό, αυτός δεν αρνήθηκε την πίστη του, αλλά με θάρρος, με λεβεντιά, ομολόγησε την πίστη στον Ιησού Χριστό. Και όταν ο αυτοκράτορας τον απείλησε ότι θα τον αποξυλώσει από όλα τα αξιώματα που είχε, ότι θα τον δώσει για μαρτύρια στους χειρότερους δημίους, τότε ο Γεώργιος, έχοντας, επαναλαμβάνω, την πίστη στον Αναστάντα Χριστό, δεν δηλίασε, δεν φοβήθηκε, δεν έγινε λαγός για να το βάλει στα πόδια, αλλά με θάρρος περίσσιο αρνήθηκε όλες αυτές τις τιμές της επιπλέον που του πρόσφερε ο αυτοκράτορας για να θυσιάσει στα είδωλα και οδηγήθηκε σε φρικτά μαρτύρια. Αν διαβάσουμε τον συναξαριστή του, αδελφοί μου, θα δούμε να περιγράφονται αυτά τα σκληρά και φρικτά μαρτύρια. Από τα πολλά μαρτύρια του, 3-4 επιλέγω για να δείτε τι υπέστη ο Άγιος Γεώργιος, αλλά και πώς ο Χριστός μας τον έσωζε για να δείξει την δύναμη του Θεού πάνω του. Το πρώτο μαρτύριο, αδελφοί μου, φρικτότατο μαρτύριο, είναι ότι τον έγδισαν και έδεσαν το σώμα του το μαρτυρικό πάνω σε έναν τροχό. Υπάρχει εκεί η παράσταση, στον οποίο τροχό γύρω-γύρω είχαν αιχμηρά μαχαίρια. Και καθώς περνούσε ο τροχός πάνω από το σώμα του Γεωργίου, κόβονταν σάρκες και ξεπετάγονταν το αίμα, το μαρτυρικό του αίμα. Όμως ο Χριστός ήρθε κοντά του και για να κατεσχύνει, για να ντροπιάσει τους εχθρούς του, και τον έλυσε και αμέσως τον θεράπευσε. Και η φωνή του ακούστηκε: «Μαζί σου είμαι, Γεώργιε, μη φοβάσαι». Δεύτερο μαρτύριο. Πήραν σιδερένια παπούτσια που είχαν αιχμηρά καρφιά από κάτω και τα πύρωσαν και έβαλαν τον Γεώργιο να τα φορέσει και έπειτα του έδωσαν εντολή να τρέχει και οι σάρκες καίγονταν και τα πόδια τρυπιόνταν από τα αιχμηρά καρφιά. Όμως ο Γεώργιος έτρεχε σαν το ελάφι, χωρίς να αισθάνεται κανέναν πόνο, καμία δυσκολία, γιατί πάλι η χάρις του Θεού ήρθε και τον προστάτευσε. Δεν άντεχε ο Διοκλητιανός, διότι ντροπιάζονταν η ειδωλολατρική πίστη, και τότε κι άλλος σκαρφίστηκε μαρτύριο. Έβρασε ασβέστη. Εσείς οι παλαιοί θα θυμάστε ότι όταν χτίζατε τα σπίτια σας, ανοίγατε μια τάφρο και βράζατε ασβέστη. Και λέγατε σε όλους, ειδικότερα στα παιδιά, πρόσεξε, μην πέσεις μέσα στον ασβέστη που βράζει, γιατί δεν θα σου μείνει κόκαλο. Και έριξαν εκεί τον Γεώργιο, σε βρασμένο ασβέστη, και σφράγισαν την τάφρο. Και μετά από 3 ημέρες ο αυτοκράτορας τους έμασε όλους και τους είπε: «Ελάτε να δείτε, δεν θα βρούμε τίποτα από τον Γεώργιο».
και βρήκαν τον Γεώργιο πάνω στον ασβέστη να είναι άθικτος και να ευλογεί τον Θεό. Και τότε τι έγινε, αδελφοί μου? Δύο αξιωματικοί, σπουδαίοι αξιωματικοί του Διοκλητιανού, που είδαν όλα αυτά τα γεγονότα, προσελκύστηκαν από τη χάρη του Θεού και ομολόγησαν την πίστη στον αληθινό Θεό. Ο ένας λεγόταν Πρωτολέων, πρώτο λιοντάρι δηλαδή, και ο άλλος λεγόταν Ανατόλιος. Και μαζί με αυτούς άλλοι 1000 στρατιώτες. Και αυτοί ομολόγησαν την πίστη στον Θεό. Και αυτόματα ο Διοκλητιανός έδωσε εντολή όλους να τους θανατώσουν, για να μην υμνείται το όνομα του Θεού. Τότε οι σύμβουλοι του είπαν στον Διοκλητιανό: δεν χρειάζεται άλλο να τον κρατούμε. Αντί να του κάνουμε κακό, αυτός μας κάνει κακό. Γι' αυτό καλύτερα είναι να του κόψουμε το κεφάλι και να τελειώνουμε. Και πράγματι, οδήγησαν τον Γεώργιο, τον στρατιώτη αυτόν του Χριστού, το παλικάρι της Εκκλησίας, σε τόπο δημόσιο, και εκεί τον αποκεφάλισαν. Και η άχραντη ψυχή του οδηγήθηκε απευθείας στον Παράδεισο. Το δε μαρτυρικό του σώμα διαφυλάχθηκε από τους χριστιανούς. Και η Αγία Μητέρα του, η Αγία Πολυχρονία, που κι αυτή είναι Αγία, μαζί με τον πατέρα του Γεωργίου, τον Άγιο Γεωρόντιο, ο οποίος είχε κοιμηθεί νωρίς, η Πολυχρονία λοιπόν πήρε το σκήνομα του παιδιού της και το μετέφερε στην Παλαιστίνη, όπου ήταν η δική της ιδιαίτερη πατρίδα, και εκεί το έθαψε και εκεί το προστάτευσε. Και τώρα πηγαίνουμε, οι προσκυνητές, όταν πηγαίνουμε στους Αγίους Τόπους, πηγαίνουμε και στον τάφο του Αγίου Γεωργίου, που είναι κοντά στην Ιώπη, στην Λίδα, και εκεί προσκυνούμε τον τάφο του Αγίου Γεωργίου. Αδελφοί μου, ο Άγιος Γεώργιος έζησε τον 3ο και τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν, ανάμεσα στους δύο αυτούς αιώνες. Αν μετρήσουμε πόσοι αιώνες πέρασαν από τότε μέχρι τις ημέρες μας, θα δούμε ότι είναι 1700 σχεδόν χρόνια. Σας ερωτώ, ποιον σπουδαίο άνθρωπο μετά από 1700 χρόνια το θυμούνται οι συγγενείς του, αυτοί οι οποίοι τον θαύμαζαν, αυτοί οι οποίοι τον επιθυμούσαν? Κανείς. Και ακόμα περισσότερο. Ποιον άνθρωπο τιμούν, υμνούν, δοξάζουν, όπως τους Αγίους της Αγίας μας Εκκλησίας? Κανέναν, αδελφοί μου. 1700 χρόνια πέρασαν και η μνήμη του Αγίου Γεωργίου είναι τόσο δυνατή ανάμεσα στους πιστούς της Εκκλησίας. Αλλά γιατί είναι τόσο δυνατή η μνήμη του Αγίου? Θυμόμαστε τον Άγιο, τον τιμούμε και τον δοξάζουμε γιατί δεν υπάρχει, γιατί είναι νεκρός, γιατί πέρασε μετά τον θάνατό του στην αφάνεια, στο μηδέν, στο τίποτα? Όχι, αδελφοί μου. Τον τιμούμε γιατί παρότι πέρασαν 1700 χρόνια, ο Άγιος είναι ανάμεσά μας και με πολλούς τρόπους δείχνει την παρουσία Του, την ζωντανή παρουσία Του ανάμεσά μας. Άλλον του θαυματουργεί ανίατη ασθένεια, άλλον του δίνει τροφές, άλλον του δίνει παρηγοριά στην καρδιά του, άλλον τον προστατεύει από βέβαιο κίνδυνο. Τι δείχνουν όλα αυτά? Ότι η πίστη μας είναι αληθινή. Επιβεβαιώνουν αυτό που σας είπα στην αρχή του κηρύγματός μας. Αφού ο Χριστός πέθανε, ετάφη και ανέστη, και όσοι πιστεύουν στο Χριστό, όταν πεθάνουν δεν θα πεθάνουν, αλλά θα ζουν αιώνια μαζί Του, γιατί θα μας συναναστήσει κατά την ημέρα της Δευτέρας Παρουσίας. Οι Άγιοι λοιπόν δεν είναι νεκροί, είναι και κοιμημένοι. Ζούνε σε έναν άλλον τόπο και αναμένουν και αυτοί σαν τους υπολείπους ανθρώπους στην κοινή Ανάσταση και κρίση. Όμως, επειδή ευηρέστησαν τον Κύριο, επειδή ανάπαυσαν τον Κύριο, επειδή με τις ζωές τους κάναν τον Χριστό μας να είναι χαρούμενος,
ο Χριστός τους δίνει αυτή την ιδιαίτερη ευλογία, να ακούν τις δεήσεις και τις προσευχές των πιστών και να εκπληρώνουν τα αιτήματά τους, όταν φυσικά αυτά είναι για το συμφέρον τους. Δεν αγαπάτε εσείς, οι κάτοικοι της ενορίας του Αγίου Γεωργίου, τόσο πολύ τον Άγιο Γεώργιο, γιατί είναι ένας νεκρός. Τον αγαπάτε γιατί είναι ζωντανός. Γιατί οι προπάτορές σας, όταν έκτισαν τον παλιό ναό του Αγίου Γεωργίου, σίγουρα είχαν δει επεμβάσεις της παρουσίας και της χάριτός του. Αλλά κι εσείς, οι νεότεροι, είμαι βέβαιος ότι όσες φορές τον επικαλεστήκατε, τόσες φορές λάβατε τη βοήθεια και την χάρη του. Γι' αυτό συναχθήκαμε σήμερα εδώ. Γι' αυτό στήσατε αυτόν τον υπερμεγέθη ιερό ναό του Αγίου Γεωργίου δίπλα στον αρχαίο ναό. Για να τιμήσετε τον Άγιο. Για να μεγαλύνετε τον Άγιο. Αλλά κυρίως για να αποδείξετε και με αυτή σας την πράξη ότι ο Άγιος είναι ζωντανός. Γιατί σε νεκρό δεν του πρέπουν ούτε δόξες, ούτε ύμνοι, ούτε τιμές. Αδελφοί μου, να έχουμε την πρεσβεία του Αγίου Γεωργίου, να σκεπάζει την επανομή, την ενορία, τη Μητρόπολη μας όλοι. Και δια των πρεσβειών του εύχομαι να απολαύσουμε κι εμείς τον ουράνιο παράδεισο, για τον οποίο τόσο πολύ αγωνίστηκε και μαρτύρησε ο Άγιος Γεώργιος, ο μεγαλομάρτης και θαυματουργός. Αμήν.